σπαταλάται το 30 με 50% της τροφής που παράγουμε. Αυτό το ποσοστό είναι το 1 τρίτο της παραγωγής τροφίμων σε όλο τον κόσμο. Σε όλη την Ευρώπη καταλήγουν στους χωματερές περίπου 80 εκατομμύρια τόνοι τροφίμων. 1,3 δισεκατομμύρια τόνοι τροφίμων σε όλο τον κόσμο πετιούνται κάθε χρόνο. Από αυτούς τους 80 εκατομμύρια τόνους τροφίμων, οι 50 περίπου είναι κατάλληλοι προς κατανάλωση. Μιλάμε για 1,6 δις τόνους σπατάλης παγκοσμίως. Ένα μεγάλο ποσοστό, και 80% αυτής της σπατάλης, θα μπορούσε να αποφευχθεί. Όλοι γνωρίζουμε δυστυχώς για το κομμάτι που λέγεται σπατάλη τροφίμων. Αυτό ισχύει και για εμάς τους σεφ, που είμαστε είτε σε ξενοδοχεία, εστιατόρια, είτε σεμινάρια μαγειρικής όπως κάνω εγώ, είτε για μια απλή νοικοκυρά η οποία μαγειρεύει στο σπίτι της. Η σπατάλη τροφίμων είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Από κάτι που παράγουμε, δεν το καταναλώνουμε όλο και ένα μεγάλο ποσοστό το πετάμε. Αυτό το ποσοστό είναι το 1 τρίτο της παραγωγής τροφίμων σε όλο τον κόσμο. Παγκοσμίως σπαταλάται το 30 με 50% της τροφής που παράγουμε. Σε χώρες όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες και γενικά στη Βόρεια Αμερική, η σπατάλη τροφίμων είναι πιο κοντά στο 50%. Οπότε μπορεί να φανταστεί κανείς ότι για κάθε ντομάτα ή πορτοκάλι που τρώμε, υπάρχει κι άλλο ένα που καταλήγει στα σκουπίδια. Οπότε το μέγεθος της σπατάλης είναι τεράστιο, τόσο που είναι δύσκολο να το φανταστεί κανείς. Μιλάμε για 1,6 δις τόνους σπατάλης παγκοσμίως. Δηλαδή, να σας φέρω ένα παράδειγμα, αν κάποιος παραγωγός παράγει 100 κιλά ντομάτες, τα 33 κιλά δυστυχώς θα πεταχτούν. Αυτά τα 33 κιλά θα πεταχτούν είτε στη χωματερή, είτε επειδή τα ξεχάσαμε στο τελευταίο σιρταράκι στο ψυγείο, είτε επειδή δεν πωλήθηκαν στη λαϊκή ή στο σούπερ μάρκετ. Σε όλα τα στάδια υπάρχουν θέματα σε σχέση με τη σπατάλη των τροφίμων. Αυτό που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι το εξής, ότι με βάση ευρωπαϊκή μελέτη βλέπουμε ότι η Ελλάδα έχει υπερδιπλάσια σπατάλη σε σχέση με την παραγωγή σε τρόφιμα, σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρώπης, έχει μεγαλύτερη σπατάλη ακόμα και σε σχέση και με το παγκόσμιο μέσο όρο. Ο πλανήτης έχει ανάγκη από τροφή. Ο πληθυσμός μεγαλώνει συνεχώς. Από πού λοιπόν θα προέρχεται αυτή η τροφή, είναι από τα σημαντικότερα ζητήματα που θα μας απασχολήσουν. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό με το 30 με 40% των τροφίμων, των λαχανικών, των οποίων δεν αξιοποιούμε, τι επιπτώσεις έχει στο περιβάλλον, στον πλανήτη και στην ίδια την κοινωνία. Φανταστείτε ότι για να παράξεις αυτό το 30% στην ουσία απαιτείται μία έκταση η οποία σε μέγεθος είναι μεγαλύτερη από την ίδια την Ευρώπη. Και ότι το νερό το οποίο καταναλώνουμε για να ποτίσουμε αυτή την έκταση η οποία τελικά παράγει αυτά τα προϊόντα τα οποία εμείς σαν κοινωνία πετάμε, έχει ανάγκη 4 φορές την ποσότητα σε νερό που καταναλώνει ήδη η Ευρώπη. Προξενεί πολλές φορές εντύπωση, ειδικά σε νεότερους ανθρώπους ή σε ανθρώπους που δεν έχουν κάποια επαφή με τον κλάδο των τροφίμων, το γεγονός ότι μπορεί μια εταιρεία να παράγει ένα προϊόν και τελικά το στέλνει σε μια χωματερή ή να χρειάζεται να το καταστρέψει. Ένα μεγάλο ποσοστό της σπατάλης που συμβαίνει πριν
τα τρόφιμα φτάσουν στα αράφια των σούπερ μάρκετ έχει να κάνει με τα αισθητικά κριτήρια. Έχουμε ανακαλύψει ότι μέχρι και 40, ακόμα και καμιά φορά 100% της οδιάς ενός αγρότη μπορεί να μην φτάσει ποτέ στα αράφια και να μείνει στο χωράφι και να σαπίσει. Λαχανικά, κυρίως λαχανικά, αυτά τα οποία εμείς σαν καταναλωτές με τρόπους που ενδεχομένως δεν τους γνωρίζουμε καν έχουμε αποφασίσει ότι δεν θα καταναλωθούν, προϊόντα που κάποιοι τα θεωρούν β' διαλογής, συνήθως προϊόντα τα οποία για λόγους καθαρά αισθητικής, δηλαδή ότι μπορεί να μην είναι καλοσχηματισμένα, το σωστό χρώμα, δεν φτάνουν καν στο ράφι. Οπότε μας έχει τύχει επανειλημμένα να έχουμε προσφορές εταιριών για τον απλό λόγο ότι δεν πέτυχε καλά η υφή του προϊόντος, δεν πέτυχε καλά το άρωμα του προϊόντος, δεν πέτυχε καλά ακόμα και το χρώμα του προϊόντος, ενώ πολλές φορές υπάρχουν και αστοχίες στη συσκευασία ή μπορεί να μιλάμε και για προϊόντα τα οποία είναι λιποβαρή. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα ξεκάθαρο συμβόλαιο μεταξύ του σούπερ μάρκετ και του παραγωγού ή του διανομέα και ανάλογα με το πόση ποσότητα τελικά θέλει το σούπερ μάρκετ όταν έρθει η στιγμή της αγοράς, κάνει πιο αυστηρά ή πιο χαλαρά τα αισθητικά κριτήρια. Αν βάλεις σε ένα ράφι ένα τέλειο καρότο και ένα στραβό καρότο, επειδή ο καταναλωτής ακριβώς έχει μάθει, λόγω αυτής της πρακτικής στο σούπερ μάρκετ, να περιμένει το καρότο τέλειο και ίσιο, θα διαλέξει φυσικά το ίσιο. Σκεφτείτε ακόμα ότι κάθε προϊόν έχει μια διάρκεια ζωής. Ακόμα και ένα προϊόν το οποίο έχει μακρά διάρκεια ζωής έχει μια συγκεκριμένη διάρκεια ζωής. Ένα προϊόν προκειμένου να φτάσει στο ράφι πρέπει περίπου να έχει τουλάχιστον τα 2/5 της ζωής του από τη στιγμή που θα μπει στο ράφι, προκειμένου ο καταναλωτής να μπορέσει να το αγοράσει. Όπως δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πριν 15 χρόνια δεν υπήρχε ημερομηνία λήξης στα μακαρόνια. Και τώρα υπάρχει. Ποια είναι η διαφορά? Ή δεν λέγαμε ημερομηνία λήξης? Ουσιαστικά γι' αυτό πρόκειται. Για την ευκολία του σούπερ μάρκετ, επειδή το σούπερ μάρκετ έχει τόσο μεγάλη δύναμη διαπραγματευτική σε σχέση με τους προμηθευτές του, για να κάνει τη ζωή του πιο εύκολη, μάλλον είναι υπεύθυνο για τη σπατάλη τεραστίων ποσοτήτων τροφής, που οχριά μπροστά στο τι σπαταλάει το σούπερ μάρκετ από τη στιγμή που θα φτάσει η τροφή στα ράφια του και μετά. Το ερώτημα που προκύπτει στη συνέχεια είναι γιατί μπορεί μια εταιρεία να επιλέγει το οποιοδήποτε πλεόνασμά της να το στείλει σε μια χωματερή τροφίμων αντί να το διαθέσει σε κάποια δομή. Είναι πιο σημαντικό να είναι γεμάτα τα ράφια παρά να χάσουμε 1% των πωλήσεων. Προσωπικά έχω ακούσει, ας πούμε, μιλώντας με προμηθευτές σούπερ μάρκετ, τεράστιες επιστροφές φρέσκιας σαλάτας, συσκευασμένης σαλάτας, το οποίο φυσικά από εκεί και πέρα δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Ένα μη συσκευασμένο προϊόν είναι πολύ εύκολο, όχι πολύ εύκολο, αλλά είναι πιο εύκολο να διοχετευτεί σε μια λαϊκή αγορά, στην οποία πηγαίνουν παρεπιπτόντως και πολλά από τα λαχανικά που δεν έχουν φτάσει στα ράφια των σούπερ μάρκετ και αυτό τα βλέπουμε λίγο πιο στραβά, λίγο πιο άσχημα. Οπότε, μην μπορώντας ο διανομέας να τα διοχετεύσει κάπου αλλού, αναγκάζεται να τα πετάξει. Σίγουρα υπάρχουν πλεονάσματα. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε σε κάθε σημείο της πόλης μας, σε κάθε σημείο της χώρας μας. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε σε όλη την Ευρώπη. Με την παραδοχή λοιπόν ότι υπάρχουν, έχουμε μια ευθύνη να προχωρήσουμε και να εξετάσουμε το θέμα. Προσωπικά θεωρώ ότι υπάρχουν δύο βασικές αιτίες. Η πρώτη αιτία είναι η άγνοια.
Ένα μεγάλο θέμα είναι ότι κανένα σούπερ μάρκετ στον κόσμο, με εξαίρεση ένα σούπερ μάρκετ στο Ηνωμένο Βασίλειο, δεν δημοσιεύει τις ποσότητες τροφής που πετάει. Και έτσι μπορεί να κάνει οποιονδήποτε ισχυρισμό. Πολλές φορές, μιλώντας με κάποιο διευθυντικό στέλεχος μιας εταιρείας, μπορεί να προσπαθούμε να πούμε ότι ξέρετε κάτι, στην εταιρεία σας ενδεχομένως να έχετε σπατάλη τροφίμων. Και αμέσως υπάρχει μια άρνηση, υπάρχει μια αδιαφορία ότι δεν έχουμε, δεν ισχύει αυτό που λες, ή ότι δεν με αγγίζει το θέμα. Εγώ το θέμα της αδιαφορίας το θεωρώ το πρώτο βήμα προκειμένου κάποιος να ξεκινήσει να δει το πρόβλημα. Βασική προϋπόθεση για την αντιμετώπιση της σπατάλης τροφίμων είναι η διαφάνεια. Αν δεν ξέρουμε πόση τροφή σπαταλάτε, δεν μπορούμε να δούμε ποιες θα είναι και οι λύσεις. Σε ποια σημεία της παραγωγικής αλυσίδας σπαταλάτε και έτσι σε ποια κατάσταση βρίσκεται. Μόνο έτσι μπορούμε να βρούμε τις λύσεις. Αλλιώς, αν είσαι τράπεζα τροφίμων, αν είσαι επιχειρηματίας που μπορεί να πάρει αυτό το φρέσκο τρόφιμο, όσο είναι φρέσκο, και να το μετατρέψει σε λύση, έχεις δεμένα τα χέρια. Σπατάλη έχουμε από τη στιγμή που ξεκινάει ένα προϊόν να παραγάγεται, είτε είναι αγροτική παραγωγή στο χωράφι, είτε είναι βιομηχανική παραγωγή σε ένα εργοστάσιο με τις πρώτες ύλες, μέχρι τον τελικό καταναλωτή στο σπίτι του ή σε κάποιο εστιατόριο. Σε όλη την Ευρώπη καταλήγουν στους χωματερές περίπου 80 εκατομμύρια τόνοι τροφίμων. Από αυτούς τους 80 εκατομμύρια τόνους τροφίμων, οι 50 περίπου είναι κατάλληλοι προς κατανάλωση. Και η μισή από αυτούς είναι προϊόντα τα οποία σπαταλώνται από τον τελικό καταναλωτή. Η σπατάλη τροφίμων, στο μέγεθος που την βλέπουμε σήμερα, είναι ένα φαινόμενο των τελευταίων 2 δεκαετιών. Παλιότερα, και λόγω του ότι ήμασταν πιο κοντά στην παραγωγή τροφής και καταλαβαίναμε τι κόπος, αγάπη και πόροι μπαίνουν στην διαδικασία παραγωγής της τροφής, ήταν σχεδόν ταμπού να πετάξεις φαγητό. Εμένα η σπατάλη τροφίμων, όταν βλέπω τρόφιμα πεταμένα έξω, τρελαίνομαι. Ακόμη τρελαίνομαι όταν κάποιος πετάει το φαΐ. Δηλαδή, μια νοικοκυρά που μαγειρεύει για το παιδί και ξέρει ότι δεν θα φάει το παιδί την ίδια αναλογία που πρέπει να φάει μια πιάτο φαΐ, και θα φάει ένα πιάτο φαΐ και θα φάει το άλλο φαΐ και θα φάει 2 κουταλιές. Φτιάξε 2 κουταλιές και δώστε του, μην πετάξει το φαΐ. Στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι και θέμα συνήθειας. Έχουμε μάθει έτσι να είμαστε πλούσιοι στο τι προσφέρουμε στο τραπέζι μας και στους ανθρώπους που αγαπάμε, άρα πάντα έχουμε και αυτό το κάτι παραπάνω και πάντα αυτό το κάτι παραπάνω μπορεί να είναι και αυτό που θα μείνει στο τέλος, δεν θα φαγωθεί και θα πεταχτεί. Δεν έχουμε μπει ακόμα στην κουλτούρα να ψωνίζουμε και να αγοράζουμε μόνο αυτά που χρειαζόμαστε και έχουμε επίσης στις αγοραστικές μας συνήθειες να πηγαίνουμε 1 φορά την εβδομάδα στο σούπερ μάρκετ, να γεμίζουμε το καλάθι, ενώ στο εξωτερικό ψωνίζουν λιγότερα και πιο συχνά και μόνο ό,τι έχουν ανάγκη. Άρα νομίζω ότι σαν πολίτες και παύλα καταναλωτές το μεγαλύτερο κομμάτι της ευθύνης είναι δικό μας. Η σπατάλη είναι και ένα θέμα ταμπού. Είναι ένα θέμα ταμπού για μια επιχείρηση το να της πεις ότι κάπου υπάρχει ένα πλεόνασμα παραγωγής. Είναι ταμπού ακόμα και για την κοινωνία να πει ότι ναι, τα προϊόντα αυτά δεν έχουν κάτι. Απλά η ετικέτα τυπώθηκε στραβά. Απλά το χρώμα στην ετικέτα ξεθόριασε. Και είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εμάς στο σπίτι μας προϊόντα τα οποία μπορεί να λερώνονται εξωτερικά, απλά τα σκουπίζουμε, τα πλένουμε και τα καταναλώνουμε. Στην Ελλάδα έχουμε μια νοοτροπία, θα έλεγα, περίεργη σε σχέση με κάτι που θα μπορούσε να γίνει στην Ευρώπη. Νομίζω ότι η διαφορά με εμάς και με τους ξένους είναι ότι έχουμε ακόμα πολύ στενό οικογενειακό κύκλο. Ενώ στο εξωτερικό ζουν αρκετά άνθρωποι απομονωμένοι οικογενειακώς. Άρα, αν ερχόμουν σε δύσκολη θέση για να φάω, θα μπορούσα εύκολα να χτυπήσω την πόρτα ενός συγγενή ή ενός γείτονα και να του πω πεινάω, δώσε μου ένα πιάτο φαγητό. Και επειδή είναι και η κουλτούρα μας τέτοια, νομίζω ότι πολύ πιο εύκολα από τους ξένους θα δίναμε. Αν, ας πούμε, σου περισσέψει ένα λεμόνι, μια ντομάτα ή μια μερίδα φαγητό, στην Ευρώπη θα μπορούσε να χτυπήσεις την πόρτα του διπλανού και να πεις: ξέρεις τι, μου περίσσεψε μια μερίδα φαγητό. Μήπως το θες, γιατί εγώ θα φύγω το Σαββατοκύριακο
και δεν θα την καταναλώσω. Για να περισσέψει, μάθε να μιλάς με αυτούς που μένουν δίπλα από σένα. Δηλαδή είσαι μια πόρτα εδώ, μια πόρτα εδώ και μια πόρτα εδώ και δεν ξέρεις κανένα. Αυτό στην Ελλάδα δεν υπάρχει και δυστυχώς καταλήγει στα σκουπίδια. Δεν ξέρω, ίσως είναι λίγο νεοπλουτισμός, τι να πω. Δεν έχει να κάνει όμως με την οικονομική κατάσταση, είναι θέμα κουλτούρας. Η κρίση σίγουρα από τη μία μπορούμε να πούμε ότι έκανε τον κόσμο να αγοράζει λίγο λιγότερο. Εκεί που αγοράζαμε 5 κιλά μήλα από τη Λαϊκή, τώρα μπορούμε να αγοράσουμε 3 μήλα. Ή παλιά αγοράζαμε 2 καρπούζια και τώρα αγοράζουμε 1 φέτα. Άρα προσπαθούμε και εμείς να πετάμε λιγότερο. Το Μπορούμε είναι μια από τις οργανώσεις που έχει δημιουργηθεί μέσα από τη λεγόμενη κρίση. Για μένα δεν είναι η κρίση, είναι κάτι πολύ πιο μεγάλο. Δημιουργήθηκε από την πολύ μεγάλη ανάγκη που είχε δημιουργηθεί την επισιτιστική. Δηλαδή, όταν πήγαμε από 7% σε 27% ανεργία, υπήρχε μια έκρηξη στην ανάγκη και στον ανθρώπου και στον αριθμό των ανθρώπων που ζητούσαν τροφή και σε συσίτια και σε κοινωνικές υπηρεσίες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, όταν ξεκίνησε η κρίση, είχαμε πολλούς καταναλωτές που μας ζητούσαν να κάνουμε κάτι για τα τρόφιμα που καταστρέφουμε και να μην τα καταστρέφουμε και να τα δωρίζουμε σε αυτούς που έχουν ανάγκη, γιατί σε διάφορες περιοχές της Αθήνας έβλεπες κόσμο πλέον να ψάχνει τα σκουπίδια για τροφή. Όταν λοιπόν με αναγκάζει το ίδιο το σύστημα, το κράτος, να πετάω και να εξαθλιώνω τον άνθρωπο, αντί να του το δώσω, να το βάλω στα σκουπίδια για να πάρει όλους τα σκουπίδια, τότε ξεγριώνουμε. Αυτή είναι η διαφορά η μεγάλη. Εμένα με ενοχλεί γιατί πρέπει να πάω στο σκουπίδι να πάρω πράγματα και να μην υπάρχει κάτι, μια άλλη δράση με αυτά τα πράγματα. Θα πω ένα κλισέ. Η κρίση ήταν ευκαιρία. Ωστόσο με την κρίση, εγώ καταλαβαίνω ότι ανέλαβαν πολύ πιο έντονη δραστηριότητα τα μεγάλα κοινοφελή ιδρύματα, τα οποία βοήθησαν να στηρίξουν ορισμένες δομές, αλλά πολύ περισσότερο να μπορέσουν να βοηθήσουν εκπαιδευτικά τους ανθρώπους που δραστηριοποιούνται στην κοινωνία των πολιτών να προσφέρουν κάτι ποιοτικότερο και να μπορέσουν να εκφράζονται με ένα πιο δομημένο και σωστό τρόπο. Συν το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι λόγω της ανεργίας, είτε εθελοντικά είτε και επαγγελματικά, εκφράστηκαν μέσα από τις οργανώσεις. Διοχέτευσαν την ενεργητικότητά τους. Τι θα πει επισιτιστική ανασφάλεια? Καταρχήν, δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τα δεδομένα της Ελλάδας, για πείνα ή για λοιμό, όπως μπορεί να καταλάβουμε, και είναι ευνόητο αυτό ότι μιλάμε για τρίτες χώρες ή για άλλες χώρες στον πλανήτη. Πολύ απλά και πολύ πρακτικά, επισιτιστική ανασφάλεια σημαίνει ότι κάποιος δεν μπορεί να τραφεί με σωστό τρόπο ώστε να έχει σωστή δραστηριότητα ως άνθρωπος. Γνωρίζουμε καταρχάς ότι η ανάγκη των ανθρώπων που υποφέρουν από επισιτιστική ανασφάλεια, δηλαδή δεν έχουν την απαραίτητη τροφή για να τρέφονται σωστά, η ανάγκη είναι πολύ μικρότερη από το μέγεθος της σπατάλης. Οπότε, ακόμα και αν ταΐζαμε όλους τους ανθρώπους που είχαν ανάγκη, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και παγκοσμίως, θα είχαμε 3 φορές ακόμα αυτή την ποσότητα σπατάλης τροφίμων. Τα ξενοδοχεία στην Αθήνα, παιδιά, μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες όλων των ασθενών που υπάρχουν στο Δήμο Αττικής. Πετιέται γιατί υπάρχει μια νομοθεσία, από ό,τι έχω ψάξει, που δεν επιτρέπει στον ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου να δώσει το φαγητό του δωρεάν αυτό. Προτιμεί να το πετάξει στα σκουπίδια και να πάει ο άλλος να το πάρει από τα σκουπίδια. Εκεί δεν έχει ευθύνη. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορώ να το χωνέψω. Πολλά χρόνια τώρα πετάγονται χιλιάδες καθαρές, φρεσκοκαθαρές, πεντανόστιμες μερίδες φαγητού καθημερινά μόνο τα ξενοδοχεία. Η αναδιανομή του περισσεύματος τροφής δεν είναι η λύση για την πείνα στον κόσμο. Αντίστοιχα, η αναδιανομή σε ανθρώπους που δεν έχουν ανάγκη δεν είναι η λύση για τη σπατάλη τροφίμων. Φυσικά, το πιο λογικό που μπορεί να γίνει όταν προκύψει
περίσσευμα είναι να δοθεί σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη και να καταναλωθεί. Όμως, δεν μπορεί κανείς να ισχυριστεί ότι με το να δωρίζεται αυτή η μικρή ποσότητα έχουμε εξαλείψει τη σπατάλη τροφίμων. Χάνουμε το παιχνίδι όταν επικεντρωνόμαστε μόνο σε αυτό ως λύση για τη σπατάλη τροφίμων. Η αποφυγή της σπατάλης είναι εκεί που πρέπει να εστιάσει κανείς την προσοχή του, γιατί, όπως είπα, το μέγεθος της σπατάλης είναι πολύ μεγαλύτερο από την ανάγκη σε τρόφιμα των ανθρώπων που πεινάνε. Πρέπει να απαντήσουμε σε δύο ερωτήματα. Πρώτον, πώς μπορούμε να σώζουμε φαγητό σε κάθε στάδιο της αλυσίδας τροφίμων, δηλαδή ουσιαστικά από το χωράφι μέχρι και το ψυγείο. Και δεύτερον, τι πρέπει να κάνουμε για να αντιστρέψουμε το δεδομένο που υπάρχει στην Ελλάδα και υπήρχε μέχρι πριν μερικά χρόνια και υπάρχει ακόμα σε μεγάλο βαθμό, το ότι όταν έχουμε κάτι και μας περισσεύει, μας είναι πιο εύκολο να το πετάξουμε στα σκουπίδια παρά να σκεφτούμε να το δώσουμε σε αυτόν που το έχει ανάγκη. Εκεί λοιπόν πρέπει να έρθει από τη μεριά της κοινωνίας των πολιτών η αντιπρόταση των οργανωμένων δομών. Παράδειγμα, η Τράπεζα Τροφίμων. Υπάρχει ένα οργανωμένο συγκεκριμένο μοντέλο, το οποίο δουλεύει στις βασικές του γραμμές με τον ίδιο τρόπο στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης και εδώ. Είναι ξεκάθαρο, είναι απόλυτο, είναι απλό. Εμείς εδώ είμαστε ανοιχτοί, δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία σε σχέση με την κάθε συγκεκριμένη εταιρεία για ποιο λόγο μπορεί ένα προϊόν να μας το φέρνει και περνάμε ένα μήνυμα ότι απλά φέρτε το. Δομές όπως η Τράπεζα Τροφίμων που λειτουργούν με μια τέτοια αποθήκη, με ένα τέτοιο εξοπλισμό, πρέπει να μπουν στη φιλοσοφία μας σαν τον τελευταίο κρίκο στην αλυσίδα των logistic. Δηλαδή, όπως κάποιος θεωρεί αυτονόητο σε μια επιχείρηση να μεταφέρει τα προϊόντα του από την κεντρική αποθήκη που μπορεί να είναι εκτός Αττικής είτε εντός Αττικής, σε μια μικρότερη αποθήκη σε ένα δεύτερο σημείο και από εκεί σε κάποιο σούπερ μάρκετ, είτε ανάλογα πώς έχει σχεδιάσει κάθε εταιρεία το δίκτυό της, πρέπει να θεωρούμε ότι το πρώτο τελευταίο βήμα πριν τη χωματερή είναι μια δομή όπως η Τράπεζα Τροφίμων. Οπότε δύο είναι οι πυλώνες μας. Το πρώτο είναι η διάσωση και η προσφορά σε κάθε στάδιο της αλυσίδας τροφίμων και έχουμε φτιάξει προγράμματα για να απαντήσουμε σε αυτό. Σώζουμε στο χωράφι, σώζουμε στις λαϊκές αγορές, σώζουμε στο χοντρεμπόριο, σώζουμε σε κάθε σημείο στην κυριολεξία, μέχρι τα βαφτίσια και το γάμο ενός ανθρώπου, μέχρι και το ψυγείο στην κυριολεξία ενός ανθρώπου. Και το άλλο είναι η ενημέρωση, είναι η πληροφορία, το πώς θα βγάλουμε την πληροφορία για το θέμα της σπατάλης τροφίμων μπροστά έξω, πώς θα ενημερώσουμε τον κόσμο, την κοινή γνώμη, ότι πρώτον υπάρχει ένας πολύ εύκολος τρόπος να μειώσεις τη σπατάλη σου, διάφοροι τρόποι να μειώσεις τη σπατάλη σου, και δεύτερον, αν υπάρξει, που υπάρχει πολύ συχνά, να την προσφέρεις για ένα καλό σκοπό αντί να την πετάξεις στα σκουπίδια. Φανταστείτε λοιπόν ότι στο κέντρο της γης έρχονται παιδιά που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχαν πρώτερη εμπειρία από πού προέρχονται τα λαχανικά. Παιδιά τα οποία δεν γνωρίζουν και δεν έχουν ζήσει κοντά στη φύση ότι ο λαχανόκηπός μας το χειμώνα δεν παράγει ντομάτες ή ότι οι πατάτες προέρχονται από το υπέδαφος. Και ήρθε ο άλλος άνθρωπος να κάνει αυτό το πράγμα. Είναι μια δράση λοιπόν αυτή τη συνειδήσεων. Δεν είναι κίνημα, δεν είναι συσίτιο, δεν είναι φιλανθρωπία, δεν είναι ελεημοσύνη. Είναι ένα γέρο με τους ανθρώπους μας στον δρόμο. Στη Feedback συνεργαζόμαστε με οργανισμούς από όλο τον κόσμο. Στις καμπάνια μας πάντα ο πρωταγωνιστής είναι η τροφή. Ο κόσμος συναντιέται, γίνεται συμμέτοχος και ακτιβιστής για το πρόβλημα της σπατάλης τροφίμων, με το να καταναλώνει τροφή που θα πεταγόταν, φρέσκια και πολύ νόστιμη τροφή, γίνεται συμμέτοχος στη λύση. Ουσιαστικά κάνει τη λύση μέρος του σώματός του. Εμείς κάνουμε δράσεις μαζί με εταιρείες εδώ στο Αλέξου Παπανδρέου Cooking Studio και προσπαθούμε να μαγειρέψουμε μερίδες για να πάνε σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Εδώ να πούμε ότι
με το Μπορούμε που συνεργάζομαι, κάθε μήνα μαζεύουν περίπου 10 τόνους από φρούτα και λαχανικά από όλες τις λαϊκές της Αθήνας, τα οποία με το δικό τους μαγικό τρόπο πηγαίνουν σε αυτούς που τα έχουν ανάγκη. Νομίζω ότι μεγάλη πρωτοβουλία γύρω από το food waste είναι τα τρόφιμα αγάπης. Είναι μια πρωτοβουλία που αρχίσαμε πριν από 3,5 χρόνια, όπου συνδέσαμε κάθε μας κατάστημα με ένα τοπικό ίδρυμα, το οποίο ερχόταν στο κλείσιμο του καταστήματος για να παραλάβει τα κοντόλικτα τρόφιμα. Άρα έτσι μπορέσαμε να υποστηρίξουμε τοπικά ιδρύματα που δεν μπορούσαμε κατά τα άλλα πριν να προσεγγίσουμε. Και αυτή την ενέργεια την ενώσαμε με μια ενέργεια που έχουμε εδώ και πάνω από 20 χρόνια, που είναι υποστήριξη της Τράπεζας Τροφίμων. Την Τράπεζα Τροφίμων την υποστηρίζαμε μέσα από τις αποθήκες μας, όπου τα κοντόλικτα των αποθηκών μας πηγαίναν στην Τράπεζα Τροφίμων, και με τα τρόφιμα αργά πίσω από τα καταστήματά μας μπορέσαμε έτσι να κάνουμε ένα μεγαλύτερο, να το οργανώσουμε και να το μεγαλώσουμε και να προσφέρουμε ακόμα περισσότερες ποσότητες τροφίμων. Λέω ότι υπάρχουν οργανωμένες δομές που μπορούν πλέον στην Ελλάδα να διαχειριστούν οποιαδήποτε ποσότητα τροφίμων, οσοδήποτε μεγάλη κι αν είναι, αλλά και οσοδήποτε μικρή κι αν είναι. Εφόσον λοιπόν έχουμε να αντιπροτείνουμε ξεκάθαρες, απλές και δομές οι οποίες έχουν την εμπιστοσύνη, αρχίζουμε σιγά σιγά και σπάμε και το ταμπού του φόβου, που είναι το δεύτερο κρίσιμο βήμα. Το βασικό μήνυμα που θέλουμε να δώσουμε είναι ότι η σπατάλη τροφίμων μπορεί να είναι ένα περίπλοκο πρόβλημα, αλλά οι λύσεις του είναι πάρα πολύ απλές και κατά κύριο λόγο είναι πολύ νόστιμες. Εμείς λοιπόν σήμερα είμαστε εδώ ως Redirect, ως μια ομάδα δηλαδή με ένα πυρήνα 6 ατόμων, η οποία δημιουργήθηκε στα τέλη του Νοέμβρη στην ουσία. Χρωστάμε πολλά από τη δημιουργία μας σε μια υποτροφία, από ένα πρόγραμμα το οποίο ονομάζεται Start Create Cultural Change. Η ομάδα μας έχει σχηματιστεί επιθυμώντας να δει το θέμα της σπατάλης τροφίμων από μια σκοπιά, η οποία είναι μεν για τα ευρωπαϊκά δεδομένα αρκετά συνήθις, αλλά δυστυχώς για την Ελλάδα είναι ακόμα λίγο άγνωστη. Αυτή η σκοπιά από την οποία εμείς θέλουμε να κοιτάξουμε την απόρριψη τροφίμων είναι αυτή της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας. Στην ουσία, αυτό που επιθυμούμε μέσα από τις δράσεις μας και την πρωτοβουλία μας είναι να απενοχοποιήσουμε τις σωσμένες πρώτες ύλες και τα απορριπταία προϊόντα. Θέλουμε να δείξουμε πως αυτά τα προϊόντα δεν είναι δεύτερης κατηγορίας, ικανά να καλύψουν μόνο ανάγκες ανθρώπων που τα έχουν ανάγκη και βρίσκονται στο όριο της φτώχειας. Και λίγο αλεύρι, το έχω. Έχω αλεύρι, έχω χαρτί κουζίνας, καθαριστικά ό,τι θέλεις. Έχω πετέξε. Είπαμε ότι ακόμα κι αν το σύνολο της τροφής, η οποία καταλήγει τελικά στα σκουπίδια, κατευθυνόταν προς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη, θα κάλυπτε στο 100% τις ανάγκες τους και παρόλα αυτά θα συνέχιζε να υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πλεόνασμα. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι στην ουσία αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν απασχολεί μόνο αυτούς τους ανθρώπους, αυτό το target group που έχει πραγματικά ανάγκη, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να απασχολεί κάθε συνειδητοποιημένο καταναλωτή. Η αλήθεια είναι ότι τα προϊόντα τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει σήμερα για τη δράση μας και αυτά που θα χρησιμοποιηθούν και στις επόμενες μας δράσεις, αν δεν είχαμε επέμβει εμείς είτε κάποιος άλλος φορέας, θα είχαν καταλήξει στα σκουπίδια. Εμείς
Εμείς τώρα, σε αυτήν τη φάση, αυτό που κάνουμε είναι ότι πραγματοποιούμε κάποιες δράσεις. Βρισκόμαστε σε 6 διαφορετικές τοποθεσίες με την κινητή μας κατασκευή που βλέπετε σήμερα, είναι η παρθενική της εμφάνιση. Χρησιμοποιούμε σωσμένες πρώτες ύλες και δημιουργούμε γεύματα τα οποία δίνονται δωρεάν. Και από αυτό οι κινούμενοι κοιτάμε και εμείς όλο το ζήτημα του food waste ως κάτι που αφορά το σύνολο του καταναλωτικού κοινού. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν οι εκδηλώσεις μας επιθυμούμε να είναι τελείως ανοιχτές και να δείξουν πως αυτά τα τρόφιμα, όπως και κάθε άλλου είδους τρόφιμο εξάλλου, μπορεί να υποστηρίξει ένα σύνολο δράσεων και ένα σύνολο κοινού. Λοιπόν, είναι κάτι πράγματα τα οποία όλα αυτά τα συνδέει το φαΐ, ξέρεις. Γιατί είναι το μέσο το οποίο μας κάνει και ζούμε. Η βασική λύση είναι να απολαμβάνουμε το φαγητό αντί να το πετάμε. Να κάνουμε την καλύτερη χρήση που μπορούμε, αντί να το πετάμε, και να αλλάξουμε την αντιμετώπιση μας προς την τροφή ως κάτι το οποίο έχει αξία και πρέπει να το διατηρήσουμε με κάθε κόστος. Εμείς οι καταναλωτές, εμείς οι πολίτες έχουμε τη δύναμη να ζητήσουμε από τις κυβερνήσεις μας και από τις επιχειρήσεις που μας προσφέρουν το φαγητό μας να σταματήσουν τη σπατάλη τροφίμων. Εμείς έχουμε τη δύναμη και εμείς μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα.